Μέρη, είναι αλήθεια ότι κάποτε μπήκες με το έτσι θέλω για να πάρεις δουλειά ως πολίτρια και τελικά την πήρες? Την πήρα. Γιατί έχω θράσος και θάρρος. Ήταν ένα κατάστημα Θεσσαλονίκη και ζητούσαν πολίτρια. Και όταν πήγα σε εκείνο το κατάστημα, είχε 15-20 άτομα ουρά. Μπορεί και παραπάνω. Βλέπω τα κορίτσια έξω, μικρό κοριτσάκι από την επαρχία, χωριάτισσα να το πω και αυτό τότε. Και λέω, εγώ σε αυτό το μαγαζί θα τρουπώσω. Το κατάστημα τότε ήταν ένα πολύ κεντρικό της Θεσσαλονίκης. Μπαίνω μέσα και όπως μπαίνω στο κατάστημα, ακριβώς πάνω είχε ένα γραφείο, η οποία ήταν η κυρία που είχε το κατάστημα. Κοιτάω και λέω, εγώ εκεί θα ανέβω. Ανεβαίνω πάνω, παιδιά, τρουπώνω στο γραφείο της, γιατί την είχα δει ήδη, είχε γυάλινη τζαμαρία. Και λέω, γεια σας, είχατε μια αγγελία και ήρθα για τη δουλειά. Νομίζω ότι έκανα τη μεγαλύτερη τρέλα, αλλά για καλό. Και μου λέει, έχει και άλλα κορίτσια που περιμένουν για να δώσουν συνέντευξη. Και λέω, σας παρακαλώ, εγώ θέλω να μείνω, μόνο δοκιμάστε με. Δεν θέλω να με πληρώσετε, δοκιμάστε με, να δείτε πώς είμαι και αν τυχόν σας αρέσω, μ' αφήνετε. Δεν θέλω να μου δώσετε τίποτα. Τελικά την έφυσα και δεν με πήρα απλά. Μέσα σε ένα μήνα έγινα υπεύθυνη το πολύ μικρό κοριτσάκι σε εκείνο το κατάστημα τότε. Και έμεινα εκεί 7 ολόκληρα χρόνια. Και ήταν για μένα σχολείο, γιατί ήταν όλα τα επώνυμα ρούχα και μαγαζί, κατάστημα των επωνύμων. Μου άρεσε, πήρα μεγάλες γνώσεις από εκεί, μεγάλη εμπειρία και οπότε έγινε αυτό που είμαι σήμερα.